μισή ώρα θα έχουμε τελειώσει. Πόση ώρα θέλετε? Λοιπόν, εγώ λέω να μην περιμένουμε 8,5 ώρα, να καθυστερήσει 10 λεπτά η σύσκεψη και να μας το πείτε, να μας το πείτε τώρα. Δεν περιμένουν 3 ώρες οι ανάπηροι άνθρωποι εδώ πέρα. Αυτό είναι μια εκμετφυγή από το μέρος σας. Και το ξέρετε πολύ καλά ότι δεν μπορούν. Τι να αποφασίσουν ότι είναι, θα το λύσουμε τώρα. Τώρα θα το λύσουμε. Πρώτος όλοι είμαστε εδώ. Το Νομαρχιακό Σύλλογο Αμέρα. Ποιος άλλος είναι? Είναι η συνταξιούχη του ΙΚΑ. Πώς άλλο είναι? Πώς άλλο? Μισό λεπτό, παιδιά. Όπως σας λέω. Θέλετε 3-4 άτομα να διαλέξετε, χωρίς να έχετε την τηλεοράση και να φύγετε στην Κρήτη. Ποιον όρο είναι? Το γραφείο της Διευθύντριας. Γιατί εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Αποφασίστε ποιοι θα είναι και λέτε Θα κάνουμε εμείς εξαιρέσεις, ποιος θα έρθει να μιλήσουμε τώρα, σοβαρά πράγματα είναι αυτά. ποιοι θα είστε, λέτε να μιλήσουμε. Λοιπόν, θα πάμε όλοι πάνω, πάμε όλοι πάνω. Όλοι θα πάμε όλοι εδώ πέρα που μας λέξουν, όλοι είμαστε μέλη της διοίκησης. Αυτή είναι, τι νομίζετε ότι είναι παραπάνω? Ροβέρτο. Το θέμα ότι δεν βγάζουν το εφόρο ζωής σε κατηγορίες όπως είναι ακροτηριασμοί, όπως είναι τυφλότητα, όπως είναι παραπληγία. Δηλαδή, αν σε αυτές τις παθήσεις δεν βγαίνει το εφόρο ζωής και δεν εφαρμόζει το 3846, κύριε Σπυρόπουλε, τότε σε ποια κατηγορία, πότε θα δώσουν το εφόρο ζωής? Με αποτέλεσμα όλοι αυτοί να ανακυκλώνονται στον 1-2 χρόνια και γι' αυτό φτάσαμε σε αυτό το σημείο των 3.500 ατόμων η λίστα. Αν εφαρμοζόταν ο νόμος, δεν θα είχαμε αυτές τις καθυστερήσεις. Όπως επίσης σε κατάκητους που κατάκητοι με συνδυασμό ακροτηριασμού, εγκεφαλικού, αγκυλώσεων λόγω της παραταμένης κατάστασης στο κρεβάτι. Και αυτούς, ακόμα και αυτούς, πάλι δεν τους δίνουν το εφόρο ζωής. Δηλαδή δίνουν για 1 και 2 χρόνια. Οι αποφάσεις που παίρνουν στα χέρια τους, το είπαμε και κάτω, είναι πλέον κατά το ίμιση λιγμένες όταν είναι για 2 χρόνια. Όταν είναι για 1 χρόνο είναι λιγμένοι εξ ολοκλήρου. Όπου και να την καταθέσουν δεν έχει καμία ισχύ πλέον, ιδιαίτερα στην πρόνοια. Και καταλαβαίνετε ότι η ταλαιπωρία και αυτό που ζούμε είναι ανεκδίκητο. Δεν υπάρχει πουθενά, όπου και να το πούμε δηλαδή. Και όποιος μπει στη διαδικασία και βιώσει αυτή την ταλαιπωρία την αφάνταστη, και μόνο που το σκέφτεται κάποιος θα... Συζητήσαμε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι συνταξιούχοι και ιδιαίτερα και τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Από ό,τι φάνηκε από την αρχή, βέβαια ήταν λίγο αρνητικός, ήθελε να μας στήσει εδώ καραούλι να περιμένουμε μετά τη σύσκεψη που θα είχε προηγηθεί. Κάτω από την παρέμβασή μου αναγκάστηκε να μας δεχθεί πρώτους και ας πάνε αυτοί να τελειώσουν ό,τι ώρα θέλουν, δεν μας αφοράει. Όμως η ουσία είναι ότι γίνανε κάποιες διαπιστώσεις από την πλευρά τους, παραδέχονται ότι αυτά που λέμε είναι σωστά. Γίνανε κάποιες διαπιστώσεις χωρίς να δίνεται κάποια ουσιαστική απάντηση που να μπορούν να λυθούν. Δηλαδή παραπέμπονται όλα για το 2013 και όποιος προλάβει και ζήσει μέχρι το 2013 καταλαβαίνετε από εκεί και πέρα θα τα ξαναπούμε μέσα στο 2013. Πάντως η ουσία είναι ότι, και το είπαν χαρακτηριστικά, να βάλουμε όλοι πλάτη και να τραβήξουν κουπί οι συνταξιούχοι και οι εργαζόμενοι. Αυτό ήταν δηλαδή, αυτό έχω βγάλει εγώ συμπέρασμα από την όλη συζήτηση. Δεν θα πάρθει η απόφαση σήμερα, αλλά με την ευκαιρία της επίσκεψης του διοικητή του ΙΚΑ, του κυρίου Σπυρόπουλου, στην περιοχή μας, είναι ευκαιρία να καθίσουμε στο τραπέζι και να δούμε τις εναλλακτικές μας λύσεις. Το βασικό ζήτημα που προσπαθούμε να δρομολογήσουμε είναι η εξοικονόμηση πόρων. Και μακάρι αυτή η εξοικονόμηση πόρων για το δημόσιο, το ελληνικό δημόσιο συνολικά, να είχε εκτυλιχθεί για πάρα πολλά χρόνια για να μην φτάναμε σε αυτό το σημείο. Δυστυχώς για πολλά χρόνια σπαταλούσαμε τα λεφτά του δημοσίου, αφού δεν κάναμε σωστή και ορθολογική αξιοποίηση της κτηριακής του περιουσίας και επιβαρυνόμασταν σαν ελληνικό δημόσιο, σαν κράτος, σαν πολίτες φορολογούμενοι, χωρίς να είναι αυτό απολύτως απαραίτητο. Προσπαθούμε να κάνουμε τώρα ένα σημάζεμα. Και στοιχείο, μέρος αυτού του συμμαζέματος, είναι και το κτηριακό ζήτημα εδώ του ΙΚΑ Καβάλας. Ξέρω ότι υπάρχει μια πρόταση στο τραπέζι, ίσως την ξέρετε κι εσείς, θα συζητηθεί και αυτή σήμερα, δηλαδή η μεταφορά των υποδομών του ΙΚΑ από το κεντρικό κατάστημα εδώ και στο κτίριο του παλιού νοσοκομείου, το οποίο διαθέτει και υποδομές και για τις διοικητικές υπηρεσίες του ΙΚΑ. Νομίζω ότι ο Δήμος είναι θετικός, η υπηρεσία είναι θετική. Από εκεί και πέρα θα συζητήσουμε ό,τι υπάρχει και ό,τι δεν υπάρχει, προκειμένου όχι να αποφασίσουμε σήμερα, αλλά να βάλουμε το θέμα σε τροχιά επίλυσης, ώστε πολύ σύντομα αυτό που συζητάμε εδώ και χρόνια και το παραπέμπουμε στις καλένδες να υλοποιηθεί.
Είπαμε, ο πολίτης και το κράτος θα εξοικονομήσει χρήματα. Θα πάει οριστικά στο κάτω νοσοκομείο. Δεν είναι τίποτα οριστικό. Γιατί δεν είναι οριστικό τίποτα, παιδιά. Αυτή είναι μία πρόταση που γνωρίζουμε ότι υπάρχει. Έτσι. Θα συζητηθεί, θα δούμε τα τεχνικά θέματα, τα οικονομικά θέματα. Βέβαια λείπει εδώ ο Δήμαρχος, παρίσταται όμως ο Δήμος Καβάλας και θα δούμε από εκεί και πέρα τι μπορούμε να κάνουμε. Έτσι. Όμως κάπου πρέπει να γίνει η αρχή. Άμα δεν προκύψει η αρχή, δεν προκύπτει και η συνέχεια.